βρίσκονται στην ερευνητική ομάδα του Φάκα και του Βακάλα. Η ομάδα μας θα ασχοληθεί με την περιγραφή των 7 συμβόλων επεξεργασίας ενός μπλοκ, καθώς επίσης και με την εισαγωγή ενός μπλοκ που έχει διαγραφεί. Αρχικά, βλέπουμε πως τα σύμβολα επεξεργασίας βρίσκονται κάτω από το όνομα του εκάστοτε μπλοκ. Ξεκινάμε με το πρώτο σύμβολο επεξεργασίας, που είναι αυτό της ανάθεσης ρόλων και βρίσκεται αριστερά στην αντίστοιχη λίστα. Επιλέγοντάς το, μπορούμε να δώσουμε σε οποιοδήποτε χρήστη του Moodle επιθυμούμε μια ιδιότητα, όπως δασκάλου, δευτερεύον δασκάλου, μαθητή ή επισκέπτη. Το επόμενο σύμβολο είναι αυτό της εμφάνισης, απόκρυψης και απεικονίζεται με ένα ματάκι. Επιλέγοντάς το, μπορούμε να εμφανίσουμε ή να αποκρύψουμε τον μπλοκ από τους μαθητές ή επισκέπτες του μαθήματος. Αν το ματάκι είναι ανοιχτό, το μπλοκ είναι ορατό και επιλέγοντάς το, αποκρύπτεται. Αναλόγως, όταν είναι κλειστό, επιλέγοντάς το, το μπλοκ εμφανίζεται. Στη συνέχεια, θα ασχοληθούμε με το σύμβολο διαμόρφωση, το οποίο απεικονίζεται με ένα χέρι που κρατάει ένα μολύβι. Επιλέγοντάς το, έχουμε τη δυνατότητα να επεξεργαστούμε τον μπλοκ που μας ενδιαφέρει. Παραδείγματος χάρη, στη συγκεκριμένη περίπτωση, μπορούμε να αλλάξουμε τον τίτλο και τα περιεχόμενα του μπλοκ. Το επόμενο σύμβολο είναι αυτό της διαγραφής και απεικονίζεται με ένα χ. Επιλέγοντάς το, βλέπουμε ότι το μπλοκ διαγράφει. Συνεχίζουμε με το επόμενο σύμβολο, αυτό της μετακίνησης αριστερά ή δεξιά, το οποίο απεικονίζεται με δεξί ή αριστερό βέλος ανάλογα με τη θέση του μπλοκ. Επιλέγοντάς το, το μπλοκ μετακινείται κατά τη φορά του βέλους δεξιά ή αριστερά. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το βέλος είναι αριστερό, οπότε το μπλοκ μας θα μεταφερθεί στην αριστερή στήλη. Τα τελευταία δύο σύμβολα έχουν πανομοιότυπο χαρακτήρα και είναι τα σύμβολα μετακίνηση πάνω και μετακίνηση κάτω. Απεικονίζονται με πάνω και κάτω βέλος και έχουν ως λειτουργία τη μετακίνηση του μπλοκ κατά μία θέση πάνω ή κάτω αντίστοιχα. Για παράδειγμα, επιλέγοντας το πάνω βέλος, βλέπουμε πως το μπλοκ μας μετακινήθηκε μία θέση πάνω. Αυτά ήταν τα 7 σύμβολα επεξεργασίας ενός μπλοκ. Στη συνέχεια θα ασχοληθούμε με την εισαγωγή ενός μπλοκ που έχει διαγραφεί. Αρχικά, πηγαίνουμε κάτω δεξιά στο μενού Blocks και πατάμε προσθήκη. Βλέπουμε πως τα ήδη υπάρχοντα blocks δεν υπάρχουν στις επιλογές μας, με εξαίρεση το HTML block. Εάν διαγράψουμε ένα οποιοδήποτε block, τότε βλέπουμε πως εμφανίζεται ως διαθέσιμη επιλογή στο μενού προσθήκη. Επιλέγουμε το θεμιτό block και αυτό επανέρχεται στη σελίδα του μαθήματός μας. Τα HTML blocks, αν διαγραφούν, χάνουν το περιεχόμενό τους, ενώ βρίσκονται πάντα στο μενού blocks, ακόμα και αν υπάρχουν ήδη στο μάθημά μας. Ευχαριστούμε πολύ.